Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, γεια σας! Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για την περιβόητη κλιματική αλλαγή ή κλιματική κρίση. Όταν ήμουν αρκετά μικρότερη, υπήρχε πρόβλημα με την τρύπα του όζοντος μεταξύ και άλλων ρυπάνσεων που αφορούσαν όμως τότε κυρίως τις βιομηχανίες που δεν συμμορφώνονταν. Τα ψυγεία όλου του πλανήτη εξέπεμπαν κάτι πολύ κακό και εξανάγκασαν όλους τους ανθρώπους που μπορούσαν να πληρώσουν να αλλάξουν το ψυγείο τους και να γίνουν σωτήρες. Εγώ από τότε δεν μπορούσα να καταλάβω λογικά και σύμφωνα με αυτά που μάθαινα στο σχολείο μου, το οποίο ήταν εξαιρετικό πρέπει να σας πω, πώς ήταν δυνατόν τα ψυγεία να δημιουργούν τέτοιο μεγάλο πρόβλημα. Οι περισσότεροι άνθρωποι καρφώνονταν προβληματισμένοι στους δέκτες των τηλεοράσεων, άκουγαν και ξαναάκουγαν τα αφηγήματα και έτρεχαν και ξαναέτρεχαν να αλλάξουν τα ψυγεία του σπιτιού τους. Συνέχιζα να μην καταλαβαίνω το συσχετισμό, αλλά έτσι κι αλλιώς το ψυγείο μας δεν μου άρεσε και με χαρά πήγα κι εγώ μαζί με τους γονείς μου να διαλέξουμε το καινούριο. Έπαιζε τότε και κάτι καταπληκτικές διαφημίσεις στην τηλεόραση και είχα πάρει απόφαση ποιο θα αγοράσουμε. Ο παγκόσμιος πληθυσμός άλλαξε τα ψυγεία του, δυστυχώς το θέμα με την τρύπα του όζοντος συνεχιζόταν. Μετά από πολλές μελέτες, οι επιστήμονες αποφάσισαν ότι ο πλανήτης ψύχεται επικίνδυνα και θα έχουμε πρόβλημα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Ξαφνικά σιώπησαν και επανήλθαν με νέο επιστημονικό αφήγημα. Ο πλανήτης είχε ξεκινήσει την υπερθέρμανσή του. Όλα αυτά βέβαια τα προκαλούσε ποιος άλλος? Ο άνθρωπος. Καμία πιθανή αλλαγή δεν προερχόταν και από το ηλιακό σύστημα και τον ίδιο τον πλανήτη ως μέρος της φυσικής του διαδρομής και ύπαρξης μέσα στους αιώνες. Ξεκίνησε η λύσα. Οι άνθρωποι, όπως είχαν συνηθίσει όλα αυτά τα χρόνια, να μην πιστεύουν στα μάτια τους, στον εαυτό τους, στις προσωπικές τους γνώσεις, στην προσωπική τους αντίληψη, άρχισαν πάλι να καρφώνονται στους δέκτες της τηλεόρασής τους και να ακούν τρομερά πράγματα. Εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα, καύση υδρογονανθράκων και άλλα πολλά. Εδώ έρχεται η υπερθέρμανση των δασών που παθαίνουν αυτοανάφλεξη και καίγονται. Ούτε λέξη για εμπρισμούς και εμπριστικούς μηχανισμούς και άλλα συμφέροντα που σχετίζονται με την ενέργεια αλλά και τις ανάγκες του σύγχρονου ψηφιακού κόσμου. Συνεχείς αναφορές μόνο για πρωτόγνωρες θερμοκρασίες πάνω στον πλανήτη. Εν τω μεταξύ, αν είσαι περίπου 50 χρονών, θυμάσαι μια χαρά όλες τις ζέστες και τους καύσονες που έχεις φάει, αλλά και τον ψόφο κάθε 15 περίπου χρόνια. Και αν ρωτήσεις και τη μάνα σου και τη γιαγιά σου, θα σου πούν, παιδάκι μου, έτσι ήταν τα πράγματα πάντοτε. Μπορείς δηλαδή ο ίδιος, αν έχεις και μια γιαγιά ζωντανή ή ένα παππού στο σπίτι, να κάνεις μια μελέτη 100 χρόνων περίπου, που αυτή η μελέτη θα σε διαβεβαιώνει ότι υπήρχαν πολύ θερμοί χειμώνες, πολύ κρύοι χειμώνες, πιο δροσερά καλοκαίρια και πιο δυνατά και καυτά καλοκαίρια. Αν μετρήσεις περίπου τις ημερομηνίες που αναφέρονται οι δικοί σου άνθρωποι και μπεις μέσα στο site της NASA και κοιτάξεις την πορεία του ήλιου, τη συμπεριφορά του και το αντίκτυπό του πάνω στη γη σε σχέση με την περιοδικότητά του, θα δεις ότι τα πάντα είναι απολύτως φυσικά. Τα κράτη όμως, τα οποία έχουν αποδείξει ότι για το μόνο που ενδιαφέρονται είναι πώς θα σε βοηθήσουν, πώς θα σε σώσουν, πώς θα σε προστατεύσουν, πώς θα σε ανυψώσουν, αφού διαπίστωσαν πρόβλημα από τη γενικότερη ρύπανση, κατήργησαν τα πλαστικά καλαμάκια που πίνεις τον καφέ σου και τους χυμούς σου ως τεράστια βοήθεια για τον πλανήτη. Τα πλαστικά μπουκαλάκια
που έχουν μαζευτεί δισεκατομμύρια τόνους στον ωκεανό και καταλήγουν λόγω ρευμάτων σε ένα συγκεκριμένο νησί που έχει δημιουργήσει ένα άλλο νησί κυριολεκτικά από πλαστικά μπουκαλάκια, δεν τα κατήργησαν. Γιατί οι βιομηχανίες που τα φτιάχνουν όλες μαζί είναι ισχυρότερες από τα κράτη όλου του κόσμου. Πώς θα βγουν οι πολιτικοί, πρόεδροι και πρωθυπουργοί χωρίς την άδειά τους και κυρίως χωρίς τα χρήματά τους? Τα σημερινά κράτη λοιπόν και οι επιστήμονες που τα συμβουλεύουν δεν προστατεύουν επαρκώς τη φύση. Ξαφνικά μπαίνουν φωτιές στα δέντρα και διωγγώνουν το υποτιθέμενο πρόβλημα του πλανήτη με τα καυσαέρια, τις εκπομπές δηλαδή διοξιδίων κτλ. Και στη συνέχεια, παραβιάζοντάς την ακόμη μια φορά, τοποθετούν κάτι γυαλιά και κάτι σίδερα με προπέλες. Ως γνωστόν, τα γυαλιά και τα σίδερα είναι μέρος του φυσικού οικοσυστήματος. Παράγουν οξυγόνο και ευτυχία και κυρίως μεγαλώνουν γερά παιδιά. Σε μια παλιά ελληνική διαφήμιση, με γάλατα, με το σλόγγαν «Μεγαλώνει, μεγαλώνει, γερά παιδιά». Εν τω μεταξύ, εκείνο το γάλα ήταν τίγκα στη ζάχαρη και στο συντηρητικό. Οι αγελάδες, όταν τρώνε και πέρδονται, παράγουν μεθάνιο. Αυτό το μεθάνιο εμποδίζει την καθαρότητα του αέρα. Να τις εξαφανίσουμε λοιπόν τις αγελάδες και να φτιάξουμε πλαστικό κρέας μέσα από εκτυπωτές. Γιατί ως γνωστόν και αυτό το κρέας είναι μέρος της φύσης. Θα μεγαλώσει γερά παιδιά και θα δημιουργήσει ακόμη υγιέστερους ενήλικες. Τι, όχι? Τα κράτη επίσης ανακάλυψαν ότι τσακώνονται μεταξύ τους για τα δικά τους συμφέροντα, για τα συμφέροντα αυτών που τα διοικούν και των διαπλεκομένων τους. Είδαν λοιπόν ότι κάποια άλλα κράτη έχουν φροντίσει να κατέχουν μεγάλο και ισχυρό κομμάτι της ενέργειας. Έτσι λοιπόν τους κρατάνε στο χέρι. Σε περίπτωση που τα κράτη που δεν έχουν την απαιτούμενη ενέργεια θέλουν να επιτεθούν σε αυτά που θεωρούν εχθρικά για να τα κυριαρχήσουν και να τα ελέγξουν, δεν θα μπορούν, γιατί θα έχουν μεγάλες και σοβαρές απειλές να αντιμετωπίσουν σε σχέση με την ενεργειακή τους ύπαρξη και κίνηση. Επίσης, τι? Ο λαός, αντί να είναι ένα προϊόν απολύτως υπάκουο και διαχειρίσιμο, θέλει να θεωρεί τον εαυτό του ως ανθρώπινη ύπαρξη και να έχει απαιτήσεις για μια καλή και συνεχόμενα προοδευτική ζωή. Άντε καλέ, τέτοια πράγματα μακριά από μας. Ένας επιστήμονας κρατικοδίαιτος ή πολυεθνικών εταιριών μισθοδοτούμενος μπορεί να ισχυριστεί ότι και το πέρδεστε των ανθρώπων, όπως ακριβώς και το πέρδεστε των αγελάδων, μπορεί να αποβεί επικίνδυνο για την ισορροπία του πλανήτη. Κατά συνέπεια, ο άνθρωπος πρέπει να αποφεύγει τροφές που του δημιουργούν αέρια και να τραφεί με χάπια που θα φτιάξουν οι πολιτείες και θα τα μοιράσουν ως επιδόματα αν ασφαλώς πιο πριν φανούν καλά παιδιά. Ευθεία ερώτηση. Σε αυτή τη δυστοπία θέλετε να ζήσετε? Καμία πραγματική αγάπη και αξιοπρέπεια δεν νιώθετε για τον εαυτό σας και το διπλανό σας? Καμία πραγματική αγάπη, γνώση και εμπιστοσύνη στον πλανήτη και στο περιοδικό του σύστημα κίνησης και αλλαγών δεν μπορείτε να δείξετε? Πιστεύετε ότι εσείς, μαζί με όλους αυτούς τους τάχα μου επιστήμονες, γνωρίζετε καλύτερα τον φυσικό κόσμο ή ακόμη μπορείτε και να επέμβετε πάνω στις δυνάμεις του? Σε αυτό το σημείο θα μου επιτρέψετε να σας στείλω τα χαιρετίσματα του Τέσλα, που από το τέλος του 1800 και τις αρχές του 1900 έκανε πειράματα για να δώσει στον άνθρωπο ελεύθερη ενέργεια από τον περιραίοντα ηλεκτρομαγνητικό κόσμο. Δηλαδή, με πιο απλά λόγια, από τον αέρα γύρω μας, ο οποίος είναι full στα ηλεκτρικά και ηλεκτρομαγνητικά πεδία. Προσφέρονται αδιάκοπα, αστήρευτα και σε υπερτεράστιες ποσότητες, ειδικώς
στις ζώνες Van Allen. Το μόνο που μένει, γιατί οι πραγματικοί επιστήμονες έχουν και τα σχέδια, είναι να δημιουργήσεις το μηχανισμό συλλογής τους και το μηχανισμό διανομής τους μέχρι και τον τελευταίο πολίτη της γης. Όμως αυτό ονομάζεται ελεύθερη ενέργεια. Γιατί η παραγωγή της δεν προέρχεται από κανένα φυσικό και περιορισμένο πόρο του πλανήτη και για να φτάσει κανείς στο τελικό αποτέλεσμα είναι κάτι πάρα πολύ φθηνό. Άρα είναι πολύ δύσκολο κάτι τέτοιο να δημιουργήσει αφεντικά και τεράστιο κύκλο εργασιών. Έτσι λοιπόν, καλύτερα να γονατίσετε όλοι σας, παρά να πτωχεύσουν τα ολιγαρχικά συστήματα που διοικούν τον πλανήτη εδώ και χιλιάδες χρόνια. Ρίξε μια πρόχειρη ματιά στην ιστορία και αν βρεις παραπάνω από 50 χρόνια να μην βρέθηκε τουλάχιστον κάποιος που να θέλησε να βάλει με το ζόρι στο χέρι κάποιον άλλον, εμένα να μου τρυπήσεις τη μύτη. Όμως, ξέρεις γιατί γίνεται αυτό? Γιατί εσύ κοιμάσαι. Γιατί εσύ είσαι ο πραγματικός υπεύθυνος. Εσύ είσαι ο πραγματικός εγκληματίας και του εαυτού σου και του πλανήτη και του διπλανού σου. Με τον ύπνο σου, τη δουλεία σου, την αδιαφορία σου και στο τέλος με την ανοησία σου και την κατάθλιψή σου. Συνάνθρωποι, ξυπνάτε. Μόνο αυτό χρειάζεται και τίποτε άλλο. Πετάξτε από πάνω σας εκείνο το βαρύ πάπλωμα που σας κρατά σε ύπνο, ενώ όλοι οι υπόλοιποι που δεν κοιμούνται, σαν τους καλικάντζαρους, δουλεύουν εναντίον σας και σας παίζουν έγχρωμα όνειρα για να συνεχίσετε τον ύπνο του δικαίου. Με αληθινή και πολύ αγάπη από εμένα αυτά. Μέχρι εδώ σας εξέθεσα ένα μέρος των προσωπικών μου απόψεων και αντιλήψεων για το πώς βλέπω εγώ τα πράγματα στο συγκεκριμένο τουλάχιστον ζήτημα. Τώρα θα μου επιτρέψετε να συνεχίσω με τις διαπιστώσεις ενός επιστήμονα. Η αναφορά θα είναι σύντομη και το αναλυτικό βίντεο θα μπορέσετε να το βρείτε στο link που θα σας αφήσω κάτω. Πρόκειται για τη συνέντευξη του καθηγητή Αντώνη Φόσκολου, ομότιμου καθηγητή του Πολυτεχνείου Κρήτης και ομότιμου ερευνητή της Γεωλογικής Υπηρεσίας του Καναδά στο κανάλι του YouTube Militaire News. Στην ευθεία ερώτηση του δημοσιογράφου Πάνου Καρβουνόπουλου, εάν υπάρχει τελικώς κλιματική αλλαγή ή κρίση, ο καθηγητής απαντά ξεκάθαρα από την αρχή πως τέτοιο πράγμα δεν υφίσταται, διότι η μέση βέλτιστη γήινη θερμοκρασία του πλανήτη, σύμφωνα με όλους τους επιστήμονες του κόσμου, που το έργο τους σχετίζεται άμεσα με τις μετρήσεις, είναι 15 βαθμοί Κελσίου. Σε όλα τα διαγράμματα, η γραμμή των 15 βαθμών Κελσίων είναι σαφής και η άνοδος της θερμοκρασίας πάνω από 15 βαθμούς είναι μόνο κατά 4 δέκατα. Επομένως, δεν δικαιολογείται όλος αυτός ο πανικός και η ιστερία, διότι αυτό με τίποτα δεν μπορεί να σημαίνει μια δραματική κλιματική αλλαγή. Βέβαια, οι υποστηρικτές της κλιματικής αλλαγής λαμβάνουν υπόψη τους μια πολύ παλαιότερη μέτρηση που έδειχνε τη μέση θερμοκρασία της γης στους 13,8 βαθμούς Κελσίου. Μόνο που αυτή η μέτρηση είχε παρατηρηθεί πριν την ανάπτυξη της βιομηχανικής εποχής από το 1645 έως και το 1715. Παραλείπουν επίσης να πούν πως εκείνη η περίοδος ήταν η χειρότερη για το ανθρώπινο γένος, διότι τότε, λόγω του ψύχους και λόγω του πενιχρού τρόπου αντιμετώπισης του, πέθαναν 100 εκατομμύρια άνθρωποι και το προσδόκιμο της ζωής ήταν μόλις τα 48 έτη. Θεωρεί δε πως αυτή η συσχέτιση υποκρύπτει δόλο, διότι απλούστατα, ακόμη και όταν δεν υπήρχε η χρήση των υδροχοναθράκων από την ανθρωπότητα, είχαμε και τότε υψηλή συγκέντρωση διοξιδίου του άνθρακα στην ατμόσφαιρα. Το 1820 μετρήθηκε 440 ppm,
που ακόμη δεν τα έχουμε φτάσει παρόλη την κατάχρηση που υποτίθεται πως κάνουμε. Το δεύτερο που επισημαίνει αφορά το διοξείδιο του άνθρακα. Αναφέρει πως μετά από όλες αυτές τις προσπάθειες των τελευταίων ετών και τις πρακτικές, η κατανάλωση των υδρογονανθράκων έχει σταθεροποιηθεί. Παρόλα αυτά, συνεχίζει να ανεβαίνει το διοξείδιο του άνθρακα. Αυτό, εκτός του ότι μοιάζει να είναι ένα παράδοξο, όλοι οι σοβαροί επιστήμονες συμφωνούν ότι το διοξείδιο δεν παίζει κανένα ρόλο και δεν μπορεί να προκαλέσει καμία κλιματική αλλαγή από μόνο του. Και πως πρόκειται για μια αυθαίρετη κρίση κάποιων και μάλιστα ολίγων επιστημόνων. Όσο για την αύξηση του διοξιδίου του άνθρακα, παρότι δεν καταναλώνουμε περισσότερους υδρογονάνθρακες από ό,τι στο παρελθόν, η απάντηση έχει ως εξής. Η αιτία είναι η θάλασσα, η οποία είναι η μεγαλύτερη αποθήκη στον κόσμο διοξιδίου του άνθρακα. Και εδώ ξεκινά ένα πολύ ενδιαφέρον κομμάτι της όλης εξήγησης και αποκάλυψης του θέματος. Απολαύστε τη συνέντευξη αναλυτικά στο link που σας έχω αφήσει στην περιγραφή. Στις μέρες μας υπάρχει ένα εκτεταμένο επιστημονικό επικοινωνιακό μάρκετινγκ που εξυπηρετεί επί της ουσίας μόνο μεγάλα και πονηρά συμφέροντα. Μη δέχεστε αμάσιτα ό,τι σας πασάρουν. Για κάθε σοβαρό ζήτημα που αφορά τη ζωή σας, ειδικότερα σε μακροχρόνιο επίπεδο, σας παρακαλώ να κάνετε εκτεταμένη προσωπική έρευνα. Ευτυχώς υπάρχουν ακόμη εν ζωή εξαιρετικοί επιστήμονες της πιο παλιάς γενιάς, οι οποίοι είναι εδώ και μας διαφωτίζουν με όλες τις δυνάμεις τους. Φίλες και φίλοι, σας ευχαριστώ που μείνατε μέχρι τέλους μαζί μου. Μην ξεχάσετε να κάνετε τα γνωστά. Like, εγγραφή, να χτυπήσετε το καμπανάκι και να μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας για να ταξιδέψουμε όσο πιο μακριά γίνεται. Αφήστε μας το σχόλιο σας, γιατί μας ενδιαφέρει πάρα πολύ η επαφή μαζί σας. Γεια σας και να προσέχετε τον εαυτό σας.